Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Έτσι μου ξεθολώσει ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Για σήμερα με τα 4 ξύφη πρέπει να ξεκουραστείς οπωσδήποτε. Πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλό σου αρχικά γιατί σκέφτεσαι υπερβολικά. Να χαλαρώσεις. Είτε διαλογισμό θες να κάνεις, ανανέωση θέλεις βασικά γιατί θα βγεις από τη μοναξιά σιγά σιγά και πρέπει να συγκεντρωθείς και να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Μια μοναχική στιγμή λοιπόν που βγαίνεις από αυτήν. 4 κύπελα, πάμε για μια επανασύνδεση, για να δούμε, ναι, έχουμε ένα βασιλιά πεντάκτηνων και 5 πεντάκτηνα. Λίγο τα οικονομικά σου επίσης θέλουν προσοχή αυτό το χρονικό διάστημα. Θέλει λίγο να προσέξεις γιατί τίθεται ένα θέμα εδώ, ίσως πρέπει να δώσεις κάποια χρήματα ξαφνικά, τα οποία μπορεί να μην τα έχεις αυτή τη στιγμή και να προσπαθείς να βρεις λύσεις και για λίγο χρονικό διάστημα να μην βρίσκεις. Μία αγωνία λοιπόν στα επαγγελματικά, μία αγωνία για μία επανασύνδεση. Έχω έναν βασιλιά πεντάκτηνων που κοιτάζει τώρα πρακτικούς τρόπους για να έρθει κοντά σου, θα το δούμε αυτό. Πάντως αυτή τη στιγμή δείχνει ότι σοβαρεύει και πάνω απ' όλα μιλάει για εμπιστοσύνη αυτός ο άνθρωπος, ότι με έναν τρόπο χρειάζεται ή θα κάνει τα πάντα για να σου δείξει ή να σου αποδείξει τέλος πάντων ότι όλα είναι καλά. Άρα λοιπόν είμαστε σε μια φάση εξελίξεων με έναν ακόλουθο ράβδον εδώ που η αλήθεια είναι ότι στο παρελθόν μπορεί λίγο να ήταν πιο περιπετειώδης και τώρα είπαμε θέλει να μαζευτεί και καλά θα κάνει. Τέλος πάντων, άμα θέλει, άμα δεν θέλει, εσύ ξέρεις. Υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές. Διλήμματα έχει αυτό το άτομο, σκέφτεται τι επιλογές έχει για να κάνει ένα βήμα, για να κάνει ένα πρώτο βήμα. Σκέφτεται, διαλέγει τώρα, σχεδιάζει και περιμένει ίσως να κάνεις και εσύ κάποια κίνηση. Ναι, έχει μία ανασφάλεια και περιμένει να κάνεις εσύ κάποια κίνηση. Περιορίζεται το μυαλό του ή το μυαλό της, αν είσαι αγόρι που ακούς, περιορίζεται και λέει ότι θέλει να το παίξει λίγο θύμα, ότι δεν φταίει σε τίποτα, ότι όλα γίνονται κατά λάθος, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Και νιώθει αδύναμο σε σχέση με εσένα. Παρόλα αυτά, θα κάνει τα πάντα, λέει, για να το παλέψει το μεταξύ σας, γιατί ξέρει ότι αξίζει για να κάνετε μία καινούρια αρχή και από ακόλουθος ραβ γίνεται υπότις ραβδον, άρα θα βρει το θάρρος να σε προσεγγίσει, να πω. Λέει θέλει να επιστρατεύσει όλη του τη γοητεία και να κάνει μια επανάσταση με κάτι που θα είναι σαν παράφορο, δηλαδή θα κάνει μια κίνηση η οποία θα έχει μια, πώς να το πω τώρα, ένα πάθος αλλά και κάτι που θα σε εξαφνιάσει, που για να δούμε αν θα δεχτείς εσύ κάτι τέτοιο. Θα δεχτείς, λέει, γιατί δείχνει ότι θα το γιορτάσετε κιόλας και θα αφήσετε αυτά που έγιναν στο παρελθόν. Για να δούμε. Δείχνει λοιπόν ότι πραγματικά βρίσκεται σε μια φάση που θέλει να χαρείτε. Με τον υπότι ψηφών θα σου πει ότι έχει πάρει κάποιες αποφάσεις ξεκάθαρες για σας τους δύο και με την κάρτα της δύναμης είσαι σε πολύ ισχυρή θέση εσύ για αυτή την υπόθεση. Έχεις, λέει, το πάνω χέρι, να στο πω έτσι. Με τα 2 πεντάκτηνα όμως εσένα, επειδή τα οικονομικά σου λίγο ζορίζονται, ξανά θα σου πω ότι εκεί ίσως αντιμετωπίσεις ένα θέμα, αλλά από την άλλη για κάποιους μπορεί να βρεθείτε σε μια κατάσταση 2 ατόμων που τόσο τελευταία βγαίνει έντονα.
Λοιπόν, εάν συμβεί κάτι τέτοιο, θα επιλέξεις, που είναι και λογικό, θα τα ζυγίσεις από εδώ, θα τα ζυγίσεις από εκεί και θα επιλέξεις εσύ, θα βάλεις εσύ τη ζωή σου σε προτεραιότητα και δεν θα, πώς να σου το πω, δεν θα ασχοληθείς με κάτι που δεν θα σου αξίζει. Ναι, για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, πήρες πολύ χοντρά μαθήματα, αλλά όχι μόνο εσύ και το άτομο αυτό, γιατί λέει κάτι έγινε που καταστράφηκε όλος του ο κόσμος. Άρα παίρνει μαθήματα. Κάτι ξαφνικό λοιπόν στη ζωή του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει, του δημιουργεί ένα τραύμα και σε αυτόν γίνονται αποκαλύψεις, όχι μόνο σε σένα, γιατί ό,τι συμβαίνει δεν γίνεται μόνο σε εμάς, γίνεται και στους άλλους, έτσι δεν είναι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βρίσκεται σε μια αβεβαιότητα, αλλά παίρνει μαθήματα και αφυπνίζεται γιατί πρέπει να δει τι είσαι εσύ για αυτόν. Με τα 9 πεντάκτηνα βρίσκεις εσύ τον εαυτό σου ξανά, τα οικονομικά σου ευτυχώς τα καταφέρνεις, κάποιες προσπάθειες που θα κάνεις θα αποδώσουν επιτυχία και θα είσαι λίγο πιο οικονομικά καλύτερα και από εκεί και πέρα θα εστιάσεις το πόσο αξίζεις για τα ερωτικά σου. Ακόλουθος ράβδων, υπότης ράβδων, εξελίσσεται σε βασιλιά ράβδων, άρα λοιπόν επιμένει αυτός ο τύπος να έρθει και να σου δείξει ότι, να βρει το θάρρος, να έρθει πρώτα πρέπει να βρει και το θάρρος, έτσι. Έρχεται λοιπόν να σου δείξει ότι έχει την κατάσταση στα χέρια του, ελέγχει τα πάντα, έχει τον αυτοέλεγχο βασικά, γιατί θα δούμε τι έχει γίνει. 3 πεντάκτηνα ήταν εδώ, όχι 8, τώρα βγήκαν τα 8 πεντάκτηνα, συγγνώμη. Με τα 3 πεντάκτηνα εδώ προσπαθεί, είπαμε, να βάλει πάλι το ίδιο είναι σχεδόν, να δει με κάποιον το συζητάει το δικό σας θέμα και αυτός και αυτού τον απασχολούν τα επαγγελματικά του και όπως βλέπουμε εδώ πέρα λαμβάνει γνώση ότι τελικά αξίζει τα πάντα και έρχεται μέσα από ίσως ένα ταξίδι για να επουλωθούν η κατάσταση μεταξύ σας και να ηρεμήσετε στην ουσία αποδέχοντας και οι δυο, έχοντας αποδοχή και οι δυο του προβλήματός σας, να το βάλετε κάτω, να το λύσετε και να ηρεμήσετε γιατί περάσατε πάρα πολλά. Κεντρική κάρτα λοιπόν είναι τα 4 κύπελα. Έχετε δώσει ευκαιρίες εδώ, η αλήθεια είναι, έχετε δώσει, λέτε, αρκετές και λίγο τώρα νιώθετε μια μελαγχολία για αυτές τις ευκαιρίες. Είναι σαν να λέτε ότι δεν ξέρω αν έκανα καλά, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Αλλά από ό,τι μας λέει αυτό το άτομο, επειδή τα έβαλε και αυτό κάτω, βλέπει τελικά ότι είσαι εσύ αυτό που πρέπει, όχι αυτό που θέλει στη ζωή του. Έτσι, ή στη ζωή της είπαμε αν είσαι αγόρι. Έτσι λοιπόν οι αποφάσεις όπως είπα πριν είναι γρήγορες, άμεσες, γιατί είναι και ανυπόμονο αυτό το άτομο για να έρθει να σε συναντήσει και θέλει να τα κάνει αυτή τη φορά τέλεια. Με έναν τρόπο θέλει να τα κάνει τέλεια. Μπράβο. Συγκεντρωμένα πράγματα, ξέρω θέλω αυτό και αυτό και εσύ θα απαντήσεις τι θα θέλεις και εσύ όμως, έτσι. Μάλιστα, ενδιαφέρον, πολύ ενδιαφέρον το άνοιγμά σας, με ποια έννοια ότι είναι από τις λίγες φορές που μας βγάζει ότι το άτομο αυτό ναι μεν μπορεί να ξεκίνησε σαν περιπέτεια και ένα άτομο που ίσως κάθε φορά μας βγαίνει πιέζεται, άμα του πεις κάνε αυτό ή κάνε εκείνο, δεν θέλει να πιέζεται, αλλά δείχνει ότι είναι σαν να καταλαβαίνει τώρα ότι όχι πρέπει να πιεστεί, ότι πρέπει να οριμάσει. Και δεν θέλει επίσης και κάτι άλλο, δεν θέλει να χάσεις εσύ συγκεκριμένα την σκέψη σου, την καλή που μπορεί να είχες για αυτόν τον άνθρωπο στο παρελθόν. Τον ενδιαφέρει πάρα πολύ η σκέψη σου εδώ πέρα. Τι σκέφτεσαι εσύ. Με τα 3 κύπελα μπορεί το πρόβλημα που είχε ή είχατε να ήταν θέμα ότι αυτό το άτομο κοίταξε περισσότερο τη δική του χαρά, να κάνει πράγματα που χαίρεται αυτός ή αυτή, να κάνει πράγματα τα οποία ίσως εσένα σε είχαν εκνευρίσει με τους 2 ράβδους, ήσουν και εσύ αναποφάσιστη
κάπως και μια ανασφάλεια σε είχε πιάσει, χάθηκε κάπως η συνεργασία μεταξύ σας και πώς το λένε, δείχνει λοιπόν ότι με τα 3 κύπελα ότι μπορεί να βοηθήσουν και κάποιοι άνθρωποι επίσης, έτσι, και αυτό το βγάζει συνέχεια. Άνθρωποι οι οποίοι να έχουν να κάνουν ή από το δικό σου περιβάλλον ή από το δικό του περιβάλλον. Φιλικά πρόσωπα τα οποία βλέπουν ότι αυτός ο άνθρωπος καταστρέφεται, μαζεύεται, έχει κλειστεί στον εαυτό του, μπορεί να δείχνει ότι χαίρεται, τι ωραία περνάω, αλλά δεν είναι καθόλου έτσι. Σου το λέω συνέχεια γιατί έτσι βγαίνει. Αυτό το ότι περνάω καλά και ίσως δεις και κάποιο πρόσωπο, καμία σχέση δεν έχει, μπορεί να είναι όλο στημένο. Τα 6 ξύφη μας ενδιαφέρον, που είναι ότι θέλει να ηρεμήσετε, λείπει η ηρεμία από εσάς. Άρα, επίσης με τον υπότη ξυφών δείχνει ότι έχετε μαλώσει αρκετά και οι δυο σας όμως μαλώσατε από ανασφάλειες και των δύο ανασφάλειες. Με τα 8 πεντάκτηνα δείχνει πραγματικά ότι έχεις πάρα πολύ μεγάλη αξία για αυτό το άτομο. Έχει επενδύσει σε εσένα και έχεις πολύ μεγάλη αξία και θέλει, λέει, να βλέπει ότι είσαι τώρα καλύτερα με τον εαυτό σου, δεν ξέρω πώς το βλέπει, πώς το μαθαίνει ή το νιώθει επίσης. Βλέπει λοιπόν πόσο αξίζεις και πόσο η αυθονία συναισθηματική είχες εσύ προς αυτό το πρόσωπο που μπορεί να μην δεν το είχε ξαναδεί στη ζωή του ή στη ζωή της στο παρελθόν. Μάλιστα, ωραία, πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις τώρα, γιατί πρέπει να κάνουμε ερωτήσεις, να δούμε τι γίνεται. Ίσως να βάλω εσάς από πάνω, όχι ίσως αυτό θα κάνω, θα βάλω εσάς από πάνω έτσι πως είναι, για να δούμε εσείς τώρα τι απαντάτε σε όλο αυτό. Δεν δεν είναι ακριβώς κελτικό, αλλά θέλω να δω τη δική σας θέση σε όλο αυτό. Μισό λεπτό. Ωραία. Να δούμε ποια είναι η δική σας θέση σε όλη αυτή την ιστορία. Τι λέτε εσείς για όλα αυτά. Για μισό λεπτό να δούμε τι λέτε εσείς για όλα αυτά. Καλά μας τα λέει, αλλά και εσείς πρέπει να δούμε, γιατί εσείς τώρα, από ό,τι κατάλαβα, είστε πιο ισχυρές. Τα 9 πεντάκτηνα δείχνουν ότι πάμε για μια επανασύνδεση, αλλά σε πιο ισχυρή θέση εμείς που ρωτάμε είμαστε εδώ τώρα από το παρελθόν. Μάλιστα, για να δούμε τι θα δούμε. Πάντως θέλει να μιλήσετε με τον υπότη ξυφό, να τα ξεκαθαρίσετε τα πράγματα, αλλά τον έχει πιάσει πολύ ανασφάλεια. Λοιπόν, για να δούμε. Και εσύ έχετε σχεδόν την ίδια κάρτα. Αυτός έχει 8 ξύφη, εσύ έχεις 9 ξύφη, έχασες τον ύπνο σου εδώ. Μάλιστα. Και εσύ κάνεις άσχημες σκέψεις, ίσως να λες όλα τελείως, αν ξέρεις όλα αυτά τα γνωστά. Κι όμως λέει όχι, 6 πεντάκτηνα, 3 κύπελα ξανά και οι δυο σας και 10 ράβδι, και εσείς έχετε από αυτό το χωρισμό βάρη επάνω σας τα οποία δεν τα αντέχετε τώρα και λέτε ότι έχω στρες, έχω άγχος, 2 κάρτες στη σειρά, και είναι περισσότερα τα βάρη επάνω μου από όσα μπορώ να αντέξω. Το βάρος της αγάπης όμως θα πω εδώ ότι είναι έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ακόλουθος ράβδον το αγόρι, 4 πεντάκτηνα το κορίτσι, όπως είπα και λίγο πριν, με έναν τρόπο θα βρείτε μια οικονομική λύση η οποία θα σας φέρει σε μια ασφάλεια και μακροπρόθεσμη κιόλας. Άρα μάλλον κάτι ετοιμάζετε δικό σας εδώ στα επαγγελματικά σας ή έχετε δική σας δουλειά που μπορεί να πέρασε μια κρίση και τώρα να φεύγετε από αυτή την κρίση και να αρχίσετε να έρχονται τα χρήματα, να αρχίσουν να έρχονται τα χρήματα και έτσι να νιώσετε, όπως είπαμε λίγο πριν, λίγο πιο ασφαλείς. Με τους 2 ράβδους το αγόρι έχει την ανασφάλεια και τη σκέψη τι να σκέφτεσαι άραγε εσύ. Εσύ λες ότι εγώ με τη Βασίλισσα Ξυφών θέλω να βάλω κάποια όρια εδώ. Τα κορίτσια τα περισσότερα μπορεί να έχουν
ένα διαζύγιο επάνω τους, ένα χωρισμό, όχι απαραίτητα από αυτό το άτομο, ένα διαζύγιο από ένα άλλο άτομο. Όμως λέτε τώρα ότι εγώ φέρθηκα πολύ έντιμα, πολύ δίκαια και θέλω το ίδιο, οπότε δεν θα δεχτώ τίποτα λιγότερο. Και είναι και πολύ ξεκάθαρα τα όρια σου εδώ. Με τα 8 ξύφη το αγόρι νιώθει ότι έχει κάνει ο ίδιος, έχει βάλει ο ίδιος εμπόδια και τώρα νιώθει αβοήθητος γιατί λέει ότι νιώθει χωρίς δύναμη. Κάτι λοιπόν αυτό που συμβαίνει τώρα μεταξύ σας έχει πάρει τη δύναμή του. Εσύ από πάνω με τα 5 πεντάκτηνα μου τα ξαναβγάζεις τα 5 πεντάκτηνα, αυτή τη στιγμή είπαμε σε ζορίζει ένα οικονομικό θέμα και ίσως απομονώνεσαι λίγο παραπάνω από όσο πρέπει. Μου βγάζεις δύο ενέργειες, προφανώς είστε δύο ενέργειες, κάποια κορίτσια είστε πιο δυναμικά τώρα, κάποια αγόρια πιο δυναμικά και το αντίστοιχο, έτσι, το αντίστροφο, να είστε πιο αδύναμοι και τα κορίτσια και τα αγόρια. Νιώθετε μοναξιά και νιώθετε μία αγωνία εσείς. Με τα 3 πεντάκτηνα το αγόρι θέλει να συνεργαστείτε και το κορίτσι λέει εδώ ότι ναι, υπάρχει ακόμα μια σύνδεση μεταξύ μας, την καταλαβαίνω αυτή τη σύνδεση, την νιώθω, μια σύνδεση η οποία έχει κάποιες αξίες και έχει μια αξία και για τους δυο σας και έχετε και εσείς την θέληση να ξαναενωθείτε με αυτόν τον άνθρωπο. Μας λέει ότι το αγόρι του θέλει να κάνετε μια καινούρια αρχή όμως γνωρίζοντας πια τα λάθη. Ο ανόητος πάντα μας λέει ότι ανοησία έχει γίνει στο παρελθόν, έχει γίνει από ανοριμότητα και όχι ότι ήθελε να σου κάνει κακό. Απλά σαν επειδή βγαίνουν πολύ ράβδι, μπορεί να έπαιζε πολύ το μάτι αυτού του ανθρώπου, να κοιτούσε δίχως να υπάρχει αύριο και να μην καταλάβαινε το πόσο πολύ σε πληγώνει ή να είναι τόσο ανασφαλής. Ξέρεις, οι άνθρωποι που είναι πάρα πολύ ανασφαλείς παίζει το μάτι τους και να είχε τρομερές ανασφάλειες μήπως τον αφήσεις εσύ, οπότε έτσι με αυτόν τον τρόπο έπαιρνε επιβεβαίωση. Γι' αυτό το λόγο εσύ, για τα 2 ξύφη, γι' αυτό έχεις ακόμα αμφιβολίες, γιατί αυτό λίγο σε συγχύζει εσένα, βρίσκεσαι σε μία σύγχυση, δεν ξέρεις αν άλλαξε, ξέρεις. Επίσης γύρω σου μπορεί άτομα να σου λένε κάποια πράγματα τα οποία να είσαι με το ένα πόδι εδώ και το άλλο εκεί, παρόλο ότι θέλεις να γίνει η επανασύνδεση. Έχουμε κάποια σύγχυση εδώ, υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία ακόμα είναι κρυφά, δεν έχουν υποθεί. Εδώ θα δούμε τι θα γίνει με τον υπότη ξυφών. Υπότις ράβδων λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θα ξεμπερδευτεί στη ζωή του. Είχατε μία διαμάχη έντονη, εδώ συγκρούστηκαν τα δικά σας εγώ και του ενός και του άλλου. Και είδατε ότι σε αυτό το θέμα έχετε διαφορετική άποψη που είναι και λογικό και τέλος πάντων ήταν η μεγάλη σας δυσκολία. Αυτός θέλει να δείχνετε από ό,τι καταλαβαίνω στον κόσμο ότι τι καλά περνάει, τι ευτυχισμένος που είναι, αλλά τρέχει και δεν φτάνει για τη δική σας υπόθεση. 3 κύπελα το αγόρι που σου είπα μπορεί να δείχνει ότι χαίρεται πολύ, εσύ με τα 5 κύπελα όμως περνάς μια στεναχώρια σαν να πενθείς αυτή την κατάσταση, σαν να βρίσκεσαι σε μια φάση που να λυπάσαι για ό,τι έχει συμβεί και νιώθεις μια εγκατάλειψη από αυτόν τον άνθρωπο. Όμως πάλι είναι μια κάρτα που μας λέει ότι δεν έχει τελειώσει τίποτα απολύτως, ότι υπάρχουν 2 κούπες ακόμα και για τους δυο σας όρθιες. Πάμε να δούμε εδώ τώρα που είναι πολύ σημαντικό, αυτά που θα σου... υπότις ξυφών ξανά. Αμάν, και οι δυο θέλετε να πείτε πράγματα. Και οι δυο σας είστε ετοιμόλογοι θα έλεγα. Ίσως γι' αυτό και συγκρουόσασταν με τους 5 ράβδους. Έχετε κι εσείς να πείτε, έχει και αυτό το άτομο να πει, λέτε κι εσείς όμως τι θέλετε, τι φιλοδοξίες έχετε για τη σχέση σας, το ίδιο ακριβώς λέτε. Έχετε την ίδια σκέψη, ακριβώς την ίδια σκέψη έχετε αυτή τη στιγμή. Αλλά είπαμε ότι κάποιοι θα είστε πιο θαραλέοι και θα τα πείτε λίγο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Στο παρελθόν μπορεί να μαζευόσασταν.
Το αγόρι καταλαβαίνει τώρα πόσο καρμική είναι η σχέση σας. Εσύ λες ότι ξέρω ότι όπου και να είσαι το μυαλό σου είναι σε μένα, κάπως το έχεις μέσα στο μυαλό σου αυτό, με τον ακόλουθο νερού. Και αυτό το διάστημα τι θα γίνεται, θα έχετε έντονη διαίσθηση και οι δύο και θα συνδέεστε με έναν τρόπο που θα είναι σαν να το νιώθετε αυτό το άτομο δίπλα σας. Μας λέει λοιπόν ότι σου στέλνει διαισθητικά μηνύματα και επίσης λέει ότι δεύτερη φορά ότι τα έκανε όλα από αφέλεια και από αθωότητα μάλιστα. Καλά είπα εγώ, συνείδηση θύματος έχει αυτό το άτομο. Με τα δύο πεντάκτηνα σκέφτεται πώς να ισορροπήσει αυτό το άτομο, αλλά ακριβώς εσύ έχεις επικαλεστεί εδώ τον Αρχάγγελο, οπότε βλέπω και εσύ προσπαθείς να ισορροπήσεις και θα κερδίσει η δική σου κάρτα, γιατί είναι πολύ πιο ισχυρή βέβαια. Έτσι λοιπόν με την Εκράτεια βρίσκουμε μια ισορροπία μέσα από μια πάρα πολύ δύσκολη μάχη που δώσατε στο παρελθόν, αλλά το κέρδος που έχετε εδώ έχει γίνει λόγω της υπομονής που κάνατε, λόγω ότι θεραπεύσατε το μέσα σας να βρείτε το σκοπό που έχετε εδώ και να ηρεμήσετε, να φέρετε μια γαλήνη στον εαυτό σας λόγω αυτών που έχετε περάσει, όσο καιρό και να κρατάει αυτή η ιστορία. Με τον πύργο που δείχνει το αγόρι και ότι καταστρέφονται πράγματα στη ζωή του αυτή τη στιγμή που του δημιουργούν τραύματα, δείχνει μετά ότι μπορείτε να συνεργαστείτε με τα τρία πεντάκτηνα, τα βγάλατε και οι δυο σας, βγάλατε τρία πεντάκτηνα πάνω στην αγάπη, εδώ βγάλατε τρία πεντάκτηνα πάνω στον πύργο, άρα η συνεργασία που θα έχετε θα είναι ομαδική και από τους δυο σας και θα δείτε τις ικανότητες και ότι τελικά ο στόχος είναι ένας, έχετε τους ίδιους στόχους και οι δυο σας, έχετε στόχο την αγάπη. Και μαθαίνετε, έπρεπε να μάθετε για να ξαναμαζέψετε ενέργεια, είναι σαν να σας κάνει ένα restart το σύμπαν, γιατί μαζεύατε λέει τόσο καιρό ενέργεια. Με τα νέα πεντάκτηνα βλέπει το αγόρι ότι έχετε ανέβει πάρα πολύ ενεργειακά, πάρα πολύ στα μάτια του και το κορίτσι λέει ότι εγώ άλλο θυσίες δεν κάνω εδώ, φτάνει, τώρα θέλω μια κινητικότητα, θέλω δουλειά από σένα, θα τα αφήσω πίσω όλα που έχω κάνει σαν θυσία λέτε εσείς, αλλά εγώ αβεβαιότητα δεν ξαναδέχομαι από σένα και ούτε αυτό το χάος θέλω να το ξαναζήσω. Οπότε τα βλέπω από νέα οπτική τα πράγματα, επιμένετε εσείς και λέτε ότι έχω αποκτήσει μια σοφία, έχω καταλάβει και εγώ ίσως κάποια λάθη που έχω κάνει. Βασιλιάς Ράβδων αυτός θέλει να έρθει ξεκάθαρος και με τα 4 ξύφη και αυτός ξεκουράζει το μυαλό του όπως και εσύ. Δεύτερη φορά μου βγάζεις τα 4 ξύφη που λέμε εδώ ότι έχεις μια δικαίωση που θέλεις, λίγο καρμικά γεγονότα έχουν συμβεί, αλλά αυτή τη στιγμή το μόνο που σου ζητάει το σύμπαν είναι να προστατευτείς και εσύ και το αγόρι θέλει να προστατευτεί. Το μυαλό σας, οι σκέψεις είναι τρελές, άγχος πάρα πολύ. Οπότε για να προστατεύσεις εσένα πρέπει να ηρεμήσεις. Ναι, και εσύ μπαίνεις σε μια κατάσταση μοναξιάς, είσαι ήδη και λίγο αποτραβηγμένη όπως είπαμε λίγο πριν από τους άλλους. Βασιλιάς Ξυφών, Βασίλισσα Ξυφών, Βασιλιάς Ξυφών, ωραία, πολύ ωραία ενέργεια τώρα και αυτός τώρα ξεκάθαρος έρχεται σε σένα, εσύ βλέπεις τις αλλαγές και βλέπεις επίσης ότι τώρα μιλάει πιο λογικά. Κάπου στο παρελθόν είχε χάσει και τη δύναμη η ομιλία αυτού του ανθρώπου, δηλαδή έλεγε κάποια πράγματα τα οποία δεν ήταν ξεκάθαρα, οπότε λες τώρα ότι βλέπω ότι κάπως έχει ανεβάσει τα στάνταρ και γίνεται πιο σοβαρός, αυτό είναι το σημαντικό, και πιο αυστηρός. Και στα 6 ξύφια πάνω βγαίνουν οι 6 ράβδοι, πολλά εξάρια έχουμε σήμερα πάλι, οι 6 ράβδοι που είναι μια απίστευτη επιτυχία, μια νίκη η οποία θα σου ξαναφέρει, θα σου ξαναφέρει
την εμπιστοσύνη αρχικά στον εαυτό σου, να εμπιστεύεσαι εσένα, να μην έχεις ανασφάλεια. Αυτό είναι μία νίκη η οποία για σένα θα είναι μία ανταμοιβή και θα νιώσεις πάρα πολύ περήφανη για αυτά που έχουν γίνει, για αυτά που θα υποθούν. Και με τον Άσο των Ξυφών μου λες ότι, με τον Άσο των Ξυφών μου λες ότι αλλάζουν όλα, μπαίνουν κάτω από καινούριες βάσεις τα πάντα και συνεχίζετε να έχετε, είπαμε, το ίδιο όραμα και να τα βλέπετε όλα τώρα πιο καθαρά, πιο ήρεμα, πιο καθαρά, και έτσι θα έρθει η επιτυχία. Πάνω απ' όλα όμως είναι ότι θα ζητήσεις να υποθεί η αλήθεια, η οποία δείχνει ότι θα υποθεί, και με τα 9 ξύφη δείχνει το άτομο αυτό ότι νιώθει πολλές ενοχές. Τύψεις, νιώθει τύψεις. Εσύ εδώ με τον Ιεροφάντη έχεις παλέψει πάρα πολύ, ίσως και με κάποιον πνευματικό, αλλά ο Ιεροφάντης έχει να κάνει και με άλλα πράγματα. Έχει να κάνει και με τις πεποιθήσεις σου και να εκπαιδευτείς γύρω από τα καρμικά σου. Πάνω στα 4 κύπελα βγαίνει ο τροχός, πολύ ωραία ενέργεια. Τροχός, είπαμε, είναι πάντα της τύχης και είπαμε ότι είναι και το τι είναι και γραμμένο στον εγκέφαλό μας να γίνει σε αυτή την ιστορία. Ένας κύκλος καινούριος ανοίγει λοιπόν για εσάς. Είναι ένα σημείο μοιραίο στη σχέση σας αυτή τη στιγμή. Οι αλλαγές, ο καινούριος κύκλος και το κάρμα θα γίνουν μέσα από απρόσμενα γεγονότα. Και γιατί γίνεται αυτό? Γιατί είπαμε ότι δεν είναι δική σας η ενέργεια, είναι από το σύμπαν τώρα πια. 4 κύπελα ξανά, λέτε ότι θα τη δώσω την ευκαιρία, παρόλο ότι βίωσα πολύ μεγάλο πόνο στην αγάπη, γιατί λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος είχε απίστευτο εγωισμό, όμως με τον Άσο των Ράβδων οι ευκαιρίες δεν σταματούν, πάντα το σύμπαν μας δίνει ευκαιρίες και δυνατότητες για να αναπτυχθούμε, να δημιουργηθούμε όσο μπορούμε καλύτερα και να δώσει μία σπίθα τώρα εδώ πέρα στη σχέση σας για να πάρει αυτός ο αυτοκράτορας πρωτοβουλίες, να πάρει πρωτοβουλίες, πάλι βασιλιάς Ράβδων βγαίνει, και να του φύγει λίγο ο εγωισμός, γιατί εδώ πέρα σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να μην ήταν μόνο απλός εγωισμός, να είχε φτάσει και σε ένα σημείο ναρκισσισμού. Θα μου πεις τώρα εδώ αλλάζει? Αλλάζει, είπαμε, λόγω της καρμικότητας μπορεί να διορθωθεί μια κατάσταση, λόγω των μαθημάτων, μόνο γι' αυτό αλλάζει. Και με τα 9 κύπελα δείχνει ότι οι ευχές είναι η ώρα να γίνουν πραγματικότητα. Όπα, 2 κάρτες. Είναι οι ευχές η ώρα να γίνουν πραγματικότητα, παρόλα ότι το μυαλό μας παίζει περίεργα παιχνίδια αυτή τη στιγμή, το ξαναλέω, πολύ περίεργα παιχνίδια. Μια αγωνία, ένα σχεδιασμός του μέλλοντος που δεν ξέρετε αν τώρα νιώθετε άνετα, περιμένετε να σας δοθούν κάποιες εξηγήσεις για να νιώσετε άνετα, έχετε αυτό το θέμα. Κατάλαβες? Αυτό είναι ένα ζήτημα για εσάς. Άρα έχουμε τους 2 Ράβδους και τη δικαίωση. Εδώ δείχνει ότι πάλι μας μιλάει το σύμπαν για το κάρμα και για την αλήθεια. Οπότε μέσα από την αλήθεια θα τα βρείτε και οι δυο σας. Και θα υπάρξουν βέβαια κάποιες συνέπειες, δεν θα είναι τόσο εύκολο. Εγώ τώρα λέω το τελικό αποτέλεσμα, αλλά τόσο εύκολο δεν θα είναι. Δηλαδή θα κάνεις κάποια πράγματα τα οποία είπαμε, θα βάλεις και τα όρια σου, όπως και το άλλο άτομο θα βάλει τα όρια του. Και για να δούμε ποια είναι η τελική σας κάρτα, είναι τα 10 ξύφη, που δείχνει ότι η προδοσία τώρα πια κανείς δεν μπορεί να σας προδώσει με αυτόν τον τρόπο που σας πρόδωσε αυτός ο άνθρωπος, και τώρα φεύγουν ένα-ένα τα ξύφη από πάνω σας, φεύγουν με αποδοχές μαθημάτων, και αυτά τα πισόπλατα τώρα, επειδή είπαμε θα φανερωθούν όλα, δεν μπορεί κανένας πισόπλατα να σας πληγώσει. Είστε απλά λίγο κουρασμένοι από αυτές τις προδοσίες, γιατί μπορεί να μην σας πρόδωσε μόνο αυτό το άτομο, να έχετε γενικά να νιώθετε ότι προδίδεστε.
και φεύγει και η αποτυχία από πάνω σας. Έρχεται η επιτυχία, η ευτυχία και είστε τώρα πιο ανοιχτοί στις προκλήσεις της ζωής, με την έννοια ότι δεν φοβάστε τώρα πια, αφού περάσατε τα χειρότερα, λέτε τώρα ό,τι και να γίνει δεν φοβάμαι τώρα πια κάτι άλλο. Οκ, θα συμφωνήσω, γιατί τώρα πια έχετε προστασίες, τις ευκαιρίες, και τώρα έτσι μια που είναι και η άνοιξη εδώ και έτσι δείχνει και αυτό το δεντράκι ότι έχει ρίζες ακόμα. Οι ρίζες αυτές θα ανθίσουν όπως βλέπεις και έχουμε επικοινωνίες. Αυτό το ζευγάρι εδώ δείχνει να επικοινωνεί πάρα πολύ σύντομα, γιατί βγάζει ξύφι δίπλα, σε μέρες δηλαδή. Εγώ θα σου το ευχηθώ και θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμα. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις και γίνονται και τα δύο καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.